Αυτά είναι για όλα τα λάνια που ήταν μες στο hood. Ναι, όλα τα λάνια που ήταν μέσα στο hood. Εγώ είμαι αλλού, πίνω το φου και τώρα πίνουμε τη ζαπρέ σαν να είμαστε πρεζού. Λοιπόν, πριν το beat μπαίνει ο MC και σου κάνει στο σπίτι απαγωγή. Σαν τον Tyler Durden, δεν είναι αυτός. Είμαι γκέι ηθοποιός. Λοιπόν, είμαι γκέι ηθοποιός. Θα μπει κάποιος άλλος ή θα είμαι εγώ πουτανάς γιος? Μπες ό,τι θες. Μπαίνω, βγαίνω, κάνω ό,τι θέλω. Γιατί σε γαμάω και σε χύνω. Όποτε στάρω, γιατί σε γαμάω. Ναι, σε γαμάω. Μπαίνω εγώ τώρα στο ρυθμό, θα σε γαμίσω, θα σε πάω εγώ μέσα στο ρυθμό. Μπαίνεις μέσα στο σπίτι σου, σου κλέβω τα πράγματα γιατί δεν έχω λεφτά με τα περιοραθούς μου. Μπορεί να μην έχει λεφτά, αλλά είναι πλουσιός. Δουλεύει από τη ζωή μας, είναι χοντρός. Ναι, έχει παχύνει, τα λεφτά τον έχουν διεφθαρίνει. Τώρα είναι ο πιο πουτάνας γιος, ο πιο πλουσιός, ο πιο μπασταρδός. Λοιπόν, ο Μποφ Σουγκαράκης δεν ήταν έτσι, χάλασε. Χάλασε μετά το 99. Το 99 έχει την καλύτερη πρέζα. Δεν γουστάω ναρκωτικά. Αυτά. Καλησπέρα. Καλησπέρα, λέω MC. Τα ναρκωτικά είναι και γαμό. Αυτό έχω να πω. Έλα ρε μπρο. Πες το ρυθμό. Μπαίνω και σου γαμάω ό,τι θέλω. Γιατί γουστάρω το πρέζο. Έλα, πες, μην λες και τώρα. Συνέχισε. Δεν σταματάς. Θα έχουμε γαμίσει και τα λοιπόν. Ναι, επειδή σταματάει το beat, ξεκινάει ο Μέμι, μπαίνει και σου γαμάει μπρο μου. New era, καπέλα, το λέω ακαπέλα, ότι σου γαμάω τη μέρα, την πουτάνα με την καλησπέρα. Σου παίρνω το κεφάλι και δεν παίρνεις πια αέρα. Μπαίνει ο Έλβης και σου γαμάει τη μέρα, ξανά. Σου γαμώ τη μέρα, με ένα ταφό, γαμώ το Χριστό. Όχι ρε φίλε, γιατί δεν ζω. Ναι, θα κάνω ένα μπόφ να ηρεμήσω. Θα μπω μέσα στο σπίτι σου και θα στο χτίσω. Δουλεύω στην οικοδομή. Δουλεύω στην οικοδομή. Γι' αυτό έχω λεφτά. Λοιπόν, μπαίνει ο αδερφός μου. Μπαίνω και δεν θέλω άλλο να μιλήσω. Αναγκαστικά πρέπει να Όχι ρε μα. Αναγκαστικά πρέπει να σε ξεσκίσω. Θα ρίξω λίγο ένα ρήμα. Θα ρίξω ένα ρήμα. Λοιπόν, φτιάξαμε μπανόφι. Μα το μπανόφι δεν ήταν καλό, ήταν πολύ γλυκό για γλυκό. Ναι. Λοιπόν, δεν μ' άρεσε το μπανόφι, ήπια μόνο κρασί. Δεν είχε κρασί και ήπια το τραπ μου. Τι είπα, άλλα. Γαμώ τα μυαλά σου μωρή κουφάλα. Σου γάμεις την κουφάλα στο δόντι και στην έκανα πουτάνα. Τη δικιά σου μάνα, τα δικά σου λεφτά κλέβω και σου γαμώ. Το Γιάννη Μπέζο. Παίζω και δεν θέλω. Μπαίνω μέσα μες στο ραπ και σε γαμώ ό,τι θέλω και τι βαριέμαι γιατί άντε δεν ξέρω γι' αυτό. Δεν ξέρω τι να πω. Ναι, τώρα με μπαίνω εγώ. Να βγάλω κανένα χρήμα γιατί δεν μπορώ. Ζω μες στο χώμα. Ζω μες στο χώμα, είμαι σκουλίκι. Κάπου θα τελειώσω. Άντε μη σε ξυπνώ τόσο.